Ciao a tutti, ciao Maria. Γεια σε όλους, γεια σου Μινέτα. Stai bene? Molto bene, grazie. Tu? Anche. Allora, oggi, prima di tutto, ringraziamo tutti i presenti di aver scelto di essere qui con noi. Grazie, grazie, grazie. Σήμερα πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε όλους τους παρευρισκόμενους που είναι εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Ok, mi presento, sono Ninetta, operatrice e ricercatrice di benessere da oltre 30 anni. Ας παρουσιαστώ, είμαι η Νινέτα, θεραπεύτρια ολιστικών θεραπείων ευημερίας, εδώ και πάνω από 30 χρόνια και ερευνήτρια. E lei è Maria, la mia voce in Grecia, e anche lei operatrice del benessere e tante altre belle cose. Και αυτή είναι η Μαρία, εγώ δηλαδή. Ακόμη και αυτή είναι θεραπεύτρια ολιστική που ξέρει και άλλα πολλά πράγματα. Sono l'ideatrice di questo percorso ABC del pendolo che ormai ci segue da oltre 3 anni, mi sembra. Είσαι μπράγγια μου. Είμαι αυτή που είχε την ιδέα για αυτό το μάθημα, για αυτή τη σειρά μαθημάτων, που την κάνουμε εδώ και περίπου 3 χρόνια. Ok? Allora, questa è la prima lezione. Abbiamo scelto insieme a Maria di renderla pubblica e gratuita per far comprendere un po' di cose. Αυτό είναι το πρώτο μάθημα του κύκλου που αποφασίσαμε με τη Μαρία να το κάνουμε δημόσια δώρο, έτσι ώστε να μπορέσετε να καταλάβετε κάποια πράγματα. Ok? In questa lezione vorrei parlarvi del pendolo. Ma che cos'è un pendolo? Σε αυτό το μάθημα θέλω να σας μιλήσω για το εκρεμές. Μα τι είναι ένα εκρεμές? Il pendolo è un peso attaccato a una corda o a un filo. Το εκρεμές είναι ένα βάρος που είναι δεμένο σε ένα σκοινί ή σε ένα νήμα. E a che cosa serve il pendolo? Και σε τι χρησιμεύει ένα εκρεμές? In origine il pendolo serviva per vedere se un muro era dritto. Αρχικά το εκρεμές χρησιμοποιούνταν για να δούμε αν είναι ευθύς ένας τοίχος. Non aveva proprietà magiche, Δεν είχε μαγικές ιδιότητες, non prediceva il futuro, δεν προέβλεπε το μέλλον, veniva proprio usato per costruire le case. χρησιμοποιούνταν ακριβώς για να χτίζουμε σπίτια. Perciò se pensate a un pendolo, è un peso inerte attaccato a un filo. Γι' αυτό αν σκέφτεστε όταν σκέφτεστε ένα εκρεμές, να έχετε στο μυαλό σας ότι είναι ένα βάρος και έχει και ένα νήμα που είναι δεμένο σε αυτό και E κρέμεται. allora, come mai quando teniamo in mano un pendolo, il pendolo si muove? Και τότε πώς γίνεται να κρατάμε στο χέρι μας ένα εκρεμές και το εκρεμές να κινείται? Se il pendolo è un peso inerte appeso a un filo, come mai quando lo abbiamo in mano si muove? Οπότε, αν το εκρεμές είναι ένα βάρος που κρέμεται από ένα νήμα, πώς και όταν το κρατάμε στο χέρι κινείται? Magia? Είναι μαγεία? Superstizione? Δυσιδαιμονία? O fisica? Ή φυσική? Mm, interessante questo. Ενδιαφέρον αυτό. Dipende da che punto di vista lo guardate. Εξαρτάται από ποια οπτική γωνία το κοιτάτε. Come vedete, nella finestra dove c'è il mio supporto,
Metto la finestra con P. Ah, ma non ci sono tutte e tre. No. Adesso sei tu e il pendolo, Ok. è la mia voce. Co- ok. Come vedete, nella finestra qui accanto c'è un supporto dove c'è una serie di strumenti. Όπως βλέπετε στο άλλο παράθυρο δίπλα, υπάρχει κάτι που έχουμε βάλει πάνω, μια σειρά από διάφορα εργαλεία. Sono pendoli, Είναι έκρεμοι, ce n'è uno in metallo, είναι ένα μεταλλικό, questo è il carnac αυτό είναι το καρνάκ e questo è un pendolo, un peso, un cuneo normale. και αυτό είναι ένα εκρεμές, non si vede bene, grazie. Αυτό είναι ένα εκρεμές άλλο μεταλλικό, ένας κόνος απλός. Questo è un pendolo in cristallo, ossidiana verde. Αυτό είναι ένα εκρεμές από πράσινο οψιδιανό, κρίσταλο. Questo è un pendolo ultimo modello China Αυτό είναι ένα εκρεμές τελευταίο μοντέλο κινέζικο, con delle pietre, delle spirali, dei cristalli e dei fatto in resina. φτιαγμένο από ρητίνη που έχει μέσα πέτρες, κρυστάλλους και σπήρες μεταλλικές. E questo è un bellissimo, modernissimo pendolo che abbiamo tutti a disposizione. Και αυτό είναι ένα υπερσύγχρονο, υπέροχο εκρεμές που έχουμε όλοι στη διάθεσή μας. Ed è quello che useremo oggi, Και είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα. perché questo pendolo, questo pendolo, questo pendolo Γιατί e όλα, anche questo γιατί όλα αυτά τα εκρεμή ok? Per quello che ci serve risponderanno bene allo stesso modo. για αυτό που μας χρειάζεται σήμερα θα απαντήσουν πάρα πολύ καλά με τον ίδιο τρόπο. Perciò abbiamo detto che il pendolo è un peso inerte che è attaccato a un filo. Έτσι έχουμε πει ότι ένα εκρεμές είναι ένα βαρύδιο, κάτι βαρύ, που είναι συνδεδεμένο με ένα νήμα, μια αλυσίδα και κρέμεται. E che perciò non ha volontà propria. Και άρα δεν έχει δική του επιθυμία, θέληση. Cosa significa questo? Significa che se io prendo un pendolo Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει πως αν πάρω ένα εκρεμές e lo attacco a qualcosa di inerte, και το δέσω σε κάτι από που μπορεί να κρεμαστεί, dopo un po' smetterà di oscillare, vedete? μετά από λίγο θα σταματήσει να ταλαντεύεται. Το βλέπετε? Potrò dirgli qualsiasi cosa, fargli qualsiasi domanda Μπορώ να κάνω οτιδήποτε, να κάνω οποιαδήποτε ερώτηση e perciò sta fermo. και παρόλα αυτά εξακολουθεί να είναι ακίνητο.
Ma se io prendo un altro pendolo più o meno della stessa misura, ok? Μα αν εγώ πάρω ένα άλλο εκρεμές πάνω κάτω στο ίδιο μέγεθος, E anche se sto ferma, ακόμη και όταν είμαι ακίνητη, si muove. κινείται. Come mai si muove? Πώς και κινείται? Sono io magica? Είμαι εγώ μαγική? O semplicemente amplifica i movimenti del mio corpo? Ή απλά μεγενθύνει τις κινήσεις του σώματός μου? Perciò risponde a uno stimolo corporeo muscolare. Έτσι ανταποκρίνεται σε ένα ερέθισμα μυϊκό του σώματός μου. E tutti quei movimenti che ho nel mio corpo, Και όλες αυτές οι κινήσεις που έχω στο σώμα μου, che sono il battito del cuore, που είναι η κτύπη της καρδιάς, eh, il battito delle ciglia, το ανοιγόκλημα των ματόκλαδων, la respirazione, η εισπνοή, i movimenti intestinali, οι κινήσεις των εντέρων, le microvibrazioni muscolari che spingono il sangue periferico verso il cuore. οι μικροκινήσεις που γίνονται στα αγγεία, έτσι ώστε να μεταφέρουν το αίμα στην καρδιά. Perciò possiamo dire che il pendolo è un amplificatore fisico del mio corpo. Άρα μπορούμε να πούμε ότι το εκρεμές είναι ένας μεγεθυντής φυσικός του σώματός μου. E nel mio corpo c'è anche la mia mente e la mia volontà. Και στο σώμα μου υπάρχει και ο νους μου και η θέλησή μου. Ok, allora, come mai quando utilizziamo il pendolo si muove in determinate direzioni? Πώς λοιπόν όταν χρησιμοποιούμε το εκρεμές, αυτό κινείται σε καθορισμένες διευθύνσεις. Il pendolo abbiamo detto che amplifica il nostro stare. Έχουμε δει πως το εκρεμές μεγενθύνει την ύπαρξή μας, την E κατάστασή μας. questo è un bellissimo pendolo, ok, che amplifica il mio stare. Και αυτό είναι ένα πανέμορφο εκρεμές, το οποίο μεγεθύνει την κατάστασή μου. Abbiamo detto che io ho un corpo, una mente e un'emozione. Είπαμε πως έχω ένα σώμα, ένα νου και συναισθήματα. E tutto questo essere, a secondo a cosa pensa, come è emozionato e come percepisce il corpo, Και όλο αυτό το είναι μου, σύμφωνα με αυτό τι νιώθει, τι σκέφτεται και πώς αντιλαμβάνεται emette dei movimenti. και κάνει κινήσεις. Perciò più il nostro modo di essere è neutrale, Έτσι, όσο περισσότερο εμείς είμαστε ουδέτεροι, più il movimento sarà sincero. τόσο περισσότερο η κίνηση θα είναι ειλικρινής.
È interessante come la radiestesia ha scoperto che il pendolo si muove in diverse direzioni. Είναι ενδιαφέρον πως η ραδιαισθησία ανακάλυψε πως το εκρεμές κινείται σε διάφορες κατευθύνσεις. Adesso prendete una penna, Τώρα πάρτε ένα στυλό, tracciate una linea orizzontale, σχεδιάστε μια οριζόντια γραμμή, una linea verticale μια κάθετη e due diagonali. και δύο διαγώνεις σε διαφορετική κατεύθυνση. Ok? Al centro della linea orizzontale fate un puntino. Στο κέντρο της οριζόντιας γραμμής βάλτε ένα σημάδι. Prendete il vostro fantastico pendolo, ok? Πάρτε το εκπληκτικό σας εκρεμές, Tenete il vostro braccio attaccato al fianco, κρατήστε το μπράτσο σας πολύ κοντά στα πλευρά σας, appoggiate il pendolo al centro sopra il puntino, αγγίξτε με το εκρεμές σας στο κέντρο πάνω στο σημάδι που κάνατε, tenete i piedi ben piantati a terra, κρατήστε τα πόδια σας καλά να πατάνε στο πάτωμα, rilassate la mandibola e tenete leggermente aperta la masticazione. χαλαρώστε τις ιαγώνες και αφήστε ελαφρώς ανοιχτό το στόμα. E adesso alziamo il pendolo di mezzo centimetro. Τώρα σηκώνουμε το εκρεμές μισό εκατοστό. Come vedete ha già iniziato ad oscillare lungo la linea. Και όπως βλέπετε έχει αρχίσει ήδη να ταλαντώνεται κατά μήκος της γραμμής. Come mai succede questo? Πώς και συμβαίνει αυτό? Perché il pendolo risponde a delle onde di forma. Γιατί το εκρεμές ανταποκρίνεται στα κύματα των σχημάτων. Io vedo questa linea, Εγώ βλέπω αυτή τη γραμμή, riconosco la sua forma, αναγνωρίζω τη μορφή της, il mio sistema riconosce la sua forma, το σύστημά μου αναγνωρίζει το σχήμα αυτό, la mia mente non ha problemi nel pensare che il pendolo si possa muovere. ο νους μου δεν έχει απόψεις και σκέψεις σχετικά με το εκρεμές που κινείται. Non ha punti di vista, Δεν έχει απόψεις, non va in crisi δεν παθαίνει κρίση e non muore. και δεν πεθαίνει. E perciò è libero di spostarsi lungo questa linea. Και έτσι είναι ελεύθερο να μετακινείται πάνω σε αυτήν τη γραμμή. Se il vostro non lo fa, Αν το δικό σας εκρεμές δεν το κάνει, avete tanti punti di vista sul perché il vostro sistema non riconosce la linea. έχετε πολλές απόψεις σχετικά με το γιατί το σύστημά σας δεν αναγνωρίζει τη γραμμή. Perciò toccatevi il naso, Γι' αυτό πιάστε τη μύτη σας, muovetevi un attimo, κινηθείτε μια στιγμή, bevete un bicchiere d'acqua, πιείτε ένα ποτήρι νερό, ok? Mettete le mani. χειροκροτήστε, Perciò distraiamo la mente che vuole avere il possesso di questo momento. δηλαδή κάνουμε το μυαλό να αποσπαστεί η προσοχή του από το να έχει την κατάσταση υπό τον έλεγχό του
tutte le paure, tutti i punti di vista, lasciamoli al bar insieme alla segretaria. Όλες τις απόψεις, όλους τους φόβους τους αφήνουμε στο μπαρ μαζί με τη γραμματέα μας. Ti prendiamo la nostra fantastica chiave, Ξαναπαίρνουμε το καταπληκτικό κλειδί μας. ricordiamoci sempre la posizione rilassata Θυμόμαστε πάντα ότι είμαστε σε μια θέση χαλαρή e vedete che la chiave si sposterà lungo la linea. και δείτε πως το εκρεμές πηγαίνει κατά μήκος της γραμμής. Ma lo farà anche con le altre linee? Μα θα το κάνει ακόμη και με τις άλλες γραμμές. Proviamoci. Ας δοκιμάσουμε. Si muove a livello verticale, ok? Κινείται στο επίπεδο το κάθετο, A livello diagonale, στο διαγώνιο. mi sposto. Ah, segue anche l'altra diagonale. Μετακινούμε, ακολουθεί και την άλλη διαγώνιο. Ma cosa succede se osservo il punto? Solo il punto. Μα τι γίνεται όταν παρατηρώ το σημείο που έβαλα, μόνο εκείνο το σημάδι. Perciò i miei occhi stanno guardando il punto. Έτσι τα μάτια μου κοιτάνε το σημείο. Vedete che comunque c'è una tensione lungo il filo Βλέπετε πως παρόλο που υπάρχει μια ένταση στην αλυσίδα e appena mi distraggo un attimo, και μόλις αποσπαστώ μια στιγμή, la chiave ricomincia il suo moto ondulatorio. το κλειδί ξεκινάει να έχει τη δική του κίνηση ταλάντωσης. Che cosa fantastica. Τι υπέροχο. Potrei andare avanti delle ore. Θα μπορούσα να το κάνω για ώρες. Ma cosa succede se disegno un cerchio? Μα τι θα συμβεί άμα κάνω έναν κύκλο? E cosa succede se in questo cerchio do una direzione, in questo caso antiorario? Και τι θα γίνει αν σε αυτό τον κύκλο δώσω μια κατεύθυνση και σε αυτή την περίπτωση αντίθετα από τους δείκτες του ρολογιού. Appoggio la mia chiave al centro del cerchio. Βάζω το κλειδί μου στο κέντρο του κύκλου, La sollevo un attimo το σηκώνω για λίγο e vedete che ruota lungo il perimetro del cerchio. και βλέπετε πως κινείται κατά μήκος της περιφέρειας του κύκλου. Ma io voglio vedere se lo giro dall'altra parte, cosa succede? Εγώ θέλω να dω τώρα, αν το γυρίσω από την άλλη μεριά, τι θα συμβεί. Oh, si è fermata Σταμάτησε e ha ricominciato il moto verso la freccia, la direzione della freccia. και ξεκίνησε ξανά την κίνησή του, σύμφωνα με την κίνηση που δείχνει το βέλος, την κατεύθυνση. Perché tutto il mio essere, Γιατί όλη μου η ύπαρξη, corpo, mente, emozione, σώμα, νους, συναισθήματα, riconosce il cerchio e la direzione della freccia. αναγνωρίζει τον κύκλο και την κατεύθυνση του βέλους. E questa è una comunicazione tra me e queste onde di forma.
Και αυτή είναι μια επικοινωνία ανάμεσα σε μένα και σε αυτές τις κυματομορφές. Perciò, se anche a voi succede questo, siete sintonizzati bene. Έτσι, άμα αυτό συμβαίνει ακόμη και σε εσάς, είστε πάρα πολύ καλά συντονισμένοι. Facciamo lo stesso esercizio utilizzando onde di forma diverse. Θα κάνουμε την ίδια άσκηση χρησιμοποιώντας κυματομορφές διαφορετικές. E per non farci distrarre, giriamo il corpo. Και για να μην αποσπόμαστε, ας γυρίσουμε το φύλλο. Utilizzeremo un'onda di forma chiamata dito. Θα χρησιμοποιήσουμε μια κυματομορφή που ονομάζεται δάχτυλο. Stendo in orizzontale il mio dito. Τεντώνω οριζόντια το δάχτυλό μου E appoggio al suo centro il mio fantastico pendolo. και βάζω στο κέντρο του το καταπληκτικό μου εκρεμές. Lo alzo di un paio di un centimetro Το υψώνω κατά 1 εκατοστό e come vedete si sposta lungo l'asse. και όπως βλέπετε μετακινείται κατά μήκος του άξονα. Ma cosa succede se sposto? Ops, Μα τι γίνεται άμα μετακινήσω το δάχτυλό μου. Ούψ. continuo a spostare il mio dito, la mia direzione e il pendolo continua a seguire il mio dito. Συνεχίζω να αλλάζω κατεύθυνση στο δάχτυλό μου μετακινώντας το και το εκρεμές συνεχίζει να ακολουθεί την κατεύθυνση που δείχνει το δάχτυλό μου. Wow! Cosa succede se lo faccio sul dorso della mia mano? Τι θα γίνει άμα το κάνω στην πλάτη του χεριού μου, στο πίσω μέρος. Oh, ruota. Γυρίζει. E se giro la mano, Και αν γυρίσω το χέρι, ruota in senso inverso. γυρίζει προς την αντίθετη κατεύθυνση. Perciò abbiamo visto che i movimenti del pendolo sono diversi. Έτσι είδαμε πως οι κινήσεις του εκρεμούς είναι διαφορετικές. Abbiamo l'oscillazione verticale, Έχουμε την ταλάντωση που είναι κάθετη, quella orizzontale, οριζόντια. abbiamo le diagonali Έχουμε τις διαγωνίους e le movimenti circolari. και τις κινήσεις που είναι κυκλικές. Ma abbiamo anche altri movimenti. Έχουμε όμως και άλλες κινήσεις. Abbiamo movimenti ellissici. Έχουμε ελλειπτικές κινήσεις. Vediamo se è vero. Να δούμε αν είναι αλήθεια. Oh, è vero. Είναι αλήθεια. Riconosce la forma dell'uovo. Αναγνωρίζει το σχήμα του αυγού, το είδες. Ma riconosce i quadrati? Αναγνωρίζει τα τετράγωνα. No. Per il pendolo il quadrato è un tondo. Για τον κύκλο το τετράγωνο είναι ένας κύκλος. Για το εκρεμές το τετράγωνο είναι ένας κύκλος.
È interessante cosa sta succedendo. Είναι ενδιαφέρον αυτό που συμβαίνει. E c'è delle diagonali. Έχει διαγωνίους. Mi sta dicendo i movimenti che può fare su una forma quadrata. Cosa sta riconoscendo allora il mio sistema? Τι αναγνωρίζει λοιπόν το σύστημά μου? Tutto il sistema riconosce, abbiamo visto diverse forme, Όλο το σύστημα είδαμε πως αναγνωρίζει διαφορετικές μορφές, ma quando sono sopra un quadrato lo vede come un rotondo. αλλά όταν είμαι πάνω σε ένα τετράγωνο το βλέπει σαν να είναι στρόγγυλο. Ma se lascio proprio libera la mia mente, Αλλά άμα αφήσω ελεύθερο το μυαλό μου, mi sta mostrando delle altre cose. μου δείχνει άλλα πράγματα. Mi sta mostrando delle diagonali. Μου δείχνει διαγωνίους. Oh, Διαγώνιες. interessante questo. Molto interessante. Ενδιαφέρον αυτό. Il mio sistema, tutto il mio corpo, tutte le mie emozioni, tutta la mia mente, Το σύστημά μου, όλο το σώμα μου, όλα τα συναισθήματά μου, όλος ο νους μου, mi sta facendo vedere delle cose a cui non avevo pensato. με κάνει να δω πράγματα τα οποία δεν τα είχα σκεφτεί. E siccome sono abbastanza libera dalle aspettative, Και έτσι όπως είμαι αρκετά ελεύθερη από προσδοκίες, trovo questa cosa molto affascinante. βρίσκω αυτό το πράγμα πάρα πολύ ε, μαγευτικό. Perciò abbiamo visto che il pendolo non riconosce il quadrato, Έτσι είδαμε ότι το εκρεμές δεν αναγνωρίζει το τετράγωνο, perché è limitato dal suo essere un peso appeso a un filo, γιατί υπάρχει περιορισμός από αυτό που είναι το εκρεμές, ένα βαρύδιο που κρέμεται από μια αλυσίδα, che amplifica i movimenti del mio essere, που αμβλύνει μεγενθύνει τις κινήσεις της δικής μου ύπαρξης, è un movimento, lavora su onde di forma δουλεύει πάνω στις σχηματομορφές e fa vedere le cose da degli interessanti punti di vista. και μας δείχνει τα πράγματα από ενδιαφέρουσες απόψεις. Nasce così una nuova strategia di questo strumento Έτσι γεννιέται μια καινούργια στρατηγική αυτού του εργαλείου, che diventa uno strumento di indagine. που γίνεται ένα εργαλείο έρευνας. Per saperne di più, Για να γνωρίζετε παραπάνω e se avete voglia di continuare a frequentarci, και αν θέλετε να συνεχίσετε να μας κάνετε παρέα, ci saranno altre 4 lezioni sull'ABC del pendolo. θα γίνουν άλλα 4 μαθήματα στην αλφαβήτα του εκκρεμούς. Vi consiglio di giocare con quello che avete visto e imparato oggi. Σας συμβουλεύω να παίξετε με αυτό που σας έχουμε δείξει και μάθατε απόψε, Perché il pendolo non è uno strumento di divinazione, γιατί το εκρεμές δεν είναι ένα εργαλείο μαντικό. se volete sapere se questa cosa è giusta o è sbagliata, se lui mi ama o mi tradisce o chissà cosa, Αν θέλετε να μάθετε αν αυτό το πράγμα είναι σωστό ή λάθος, αν αυτός με αγαπάει ή αν με απατάει ή οτιδήποτε άλλο,
vi consiglio di prendere una monetina e lanciarla, Σας προτείνω να πάρετε ένα κέρμα και να το πετάξετε στον αέρα. perché avrete più possibilità nella risposta. Γιατί έχετε περισσότερες πιθανότητες στην απάντηση. Perché il pendolo segue prima di tutto le vostre energie. Γιατί το εκρεμές πάνω απ' όλα ακολουθεί τις δικές σας ενέργειες. E se desiderate tanto una risposta affermativa o negativa, Και αν επιθυμείτε πάρα πολύ μία θετική, καταφατική ή αρνητική απάντηση, senz'altro sarà quella che avrete. δίχως άλλο θα είναι αυτή που θα λάβετε. Per usare questo strumento in quel modo, ma anche in altri, Για να χρησιμοποιήσετε αυτό το εργαλείο με αυτόν τον τρόπο αλλά και με άλλους, dovete essere veramente, veramente neutrali. θα πρέπει να είσαστε πραγματικά πάρα πολύ ουδέτεροι. E noi nelle prossime 4 lezioni vorremmo farvi vedere qual è una possibilità per diventare neutrali Στα επόμενα 4 μαθήματά μας θέλουμε να σας δείξουμε πώς είναι μία πιθανότητα να μπορέσετε να e, είστε ουδέτεροι, e divertirsi, να διασκεδάσετε, imparare ad affrontare il fallimento να μάθετε να έρχεστε αντιμέτωποι με την αποτυχία, perché in queste 3 lezioni, se riuscite ad avere il 30% dei test positivi, γιατί στα επόμενα μαθήματα, αν μπορέσετε και περάσετε το 30% των τεστ, potete diventare dei bravissimi radiestesisti. μπορείτε να γίνετε εξαιρετικοί χειριστές της ραδιαισθησίας. Perciò la domanda, tutti possono usare il pendolo? Έτσι, στην ερώτηση, όλοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν το εκρεμές. Sì. Η απάντηση είναι ναι. Tutti avranno le risposte giuste con il pendolo? Όλοι θα έχουν τις σωστές απαντήσεις με το εκρεμές. No. Όχι. Le risposte dipendono sempre da quanto siete coinvolti dal sistema. Οι απαντήσεις θα εξαρτώνται πάντα από το πόσο είστε εμπλεκόμενοι με το σύστημα. Perciò spero che in questa lezione vi siate divertiti. Έτσι ελπίζω πως αυτό το μάθημα έχετε διασκεδάσει. Scriveremo sotto il video quando inizierà il percorso. Θα σας γράψουμε κάτω από αυτό το βίντεο πότε ξεκινάει το μάθημα. E se volete più informazioni potete scriverci anche in privato o nel gruppo. Και αν θέλετε περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να μας γράψετε σε προσωπικό ή μέσα στην ομάδα. Grazie, grazie, grazie Maria. Grazie, grazie, grazie Ninetta. Grazie a tutti voi che avete guardato o che guarderete questo video. Σας ευχαριστούμε όλους που παρακολουθήσατε. Ήσασταν μαζί μας απόψε ή θα παρακολουθήσετε αργότερα αυτό το βίντεο. Ci vediamo alle lezioni. Ciao! Τα λέμε στα μαθήματα. Γεια σας!